Θα φάμε. Θα φάμε. Θα φάμε. Ναι, να απλώσω την πετσί. Εγώ σε έβαλα εδώ μπάμιες με κοτόπουλο. Να πάω να φέρω και για μένα. Απλώσω τραπεζομάντιλα. Άπλωσε τραπεζομάτιλο, άντε. Άπλωσε. Να πάω να φέρω κι εγώ φαΐ. Άντε, σήμερα θα φάμε με τη γιαγιά παρέα. Για να δούμε τι κάνει. Πού είσαι? Πού είσαι? Το μαχαίρι. Θέλει λίγο ψωμάκι να φάμε. Ναι, ναι. Το μαχαίρι να φέρω. Φέρ το ψωμί μέσα. Φέρ το ψωμί μέσα. Το ψωμί, φέρ το. Δεν θέλω πίτα. Άντε, έλα. Να βγάλω ποτήρια. Έλα εδώ, φτάνει. Όπα, άιντε, κάτσε. Κάτσε να φάω. Εδώ είναι το πιάτο μου, αυτό είναι. Δεν ξέρω, άστο, μην το τρως. Άστο, κάτσε. Κάτσε και να φάμε μαζί. Άιντε. Χαρτοπετσέτα πήρες? Πήρα και χαρτοπετσέτα, έλα κάτσε. Δεν μπορώ για βουλάκι. Κάτσε κάτω, κάτσε στην καρέκλα. Κάτσε στην καρέκλα. Καλέ, κάτσε στην καρέκλα. Μπουρζιά είναι. Δεν κάθεται, κοίτα την. Άντε. Κάνουμε το σταυρό μας. Εντάξει, δεν πανίγει. Το πάω το ψωλί μέσα. Άστο, το πάω, κάτσε εδώ. Κάτσε κάτω. Αυτό δεν θα είναι. Κάτσε κάτω. Άκου τι να σε φτάνει. Τα πάντα. Δώσε σου. Τα πάντα είπα. Άντε, έλα, γεια μας. Γεια σου. Άντε. Γεια σου. Η Παραΐτσα τα πάντα. Αχ. Για δοκίμασε όρο, μαγειρεύω. Κάτω κοντά σου τώρα. Δοκίμασε το φαΐ, να με πεις καλά μαγειρεύω. Τι δεν κατάλαβα. Δοκίμασε το φαΐ. Ναι. Εσύ το κάνεις. Ναι. Και το έφερες. Ναι, πάμε με κοτόπουλο. Δοκίμασε να δούμε. Και πες μου. Αν δεν μπορώ να θα κάτσω λίγο. Τρώγε, τρώγε. Τι λέει? Καλό είναι? Ωραίο, για στα χέρια. Μπράβο.